Καλησπέρα σας. Λέγομαι Βόκας Νίκος, εργάζομαι στην εταιρεία Εικόνες και είμαι ο υπεύθυνος πωλήσεων της εταιρείας. Στα επόμενα λεπτά θα σας παρουσιάσω την εταιρεία μας, τα προϊόντα και το χώρο στον οποίο κινούμαστε. Η εταιρεία ιδρύθηκε το 2008. Το 2011 παρουσίασε το πρώτο της εμπορικό προϊόν, ολοκληρωμένο προϊόν, και άνοιξε τα γραφεία της στις ΗΠΑ. Το 2012 παρουσιάσαμε μια ολοκληρωμένη λύση Wi-Fi audio, την οποία μπορείτε να δείτε και έξω στο περίπτερο, και αυτή η λύση είναι βασισμένη στην τεχνολογία που αναπτύξαμε, η οποία είναι με το όνομα WiSmart. Το WiSmart είναι trademark της εταιρείας και κατοχυρωμένο αυτή τη στιγμή. Η εταιρεία έχει παρουσία σε όλο τον κόσμο. Το αναπτυξιακό της κέντρο είναι εδώ στην Πάτρα, εδώ γίνεται όλη η έρευνα. Έχουμε διανομής και κέντρο αντιπροσώπου στην Ιαπωνία και το κεντρικό μας sales office είναι στις Ηνωμένες Πολιτείες. Τι είναι οι Εικόνες? Οι Εικόνες είναι μια εταιρεία που παρέχει διεθνώς πρωτοποριακές λύσεις στο χώρο του ενσωματωμένου Wi-Fi, αυτό που λέμε embedded Wi-Fi. Η οικογένεια προϊόντων που σας είπα λέγεται WiSmart. Αποτελείται από ευέλικτα αυτόνομα υποσυστήματα Wi-Fi, τα οποία έχουν επεξεργαστεί, ολοκληρωμένο TCP/IP stack και Wi-Fi σύνδεση. Η πλατφόρμα WiSmart που έχουμε δίνει τη δυνατότητα να συνδέσεις μέσω ασύρματου δικτύου στην πραγματικότητα οτιδήποτε, οποιοδήποτε αντικείμενο, οποιαδήποτε συσκευή. Απευθύνεται σε έξυπνα σπίτια, σε διασυνδεδεμένες συσκευές, σε αισθητήρες, σε μονάδες διαχείρισης ενέργειας. Το μέγεθος που έχει κατασκευαστεί είναι τόσο μικρό όσο βλέπετε, όσο ένα κέρμα. Μπορεί να μπει πραγματικά οπουδήποτε. Δεν απαιτεί καμία άλλη υπολογιστική ισχύ, ούτε καμία μεγάλη μονάδα βοήθειας όπως είναι ένας επεξεργαστής ενός υπολογιστικού συστήματος. Οι πιθανές εφαρμογές, πολύ μεγάλες, θα μπορούσε να είναι από έναν απλό θερμοστάτη που ρυθμίζει τη θερμοκρασία στο δωμάτιο, από αισθητήρες κίνησης, συστήματα ασφαλείας, από κάμερες, από συσκευές επάνω στον άνθρωπο. Θα μπορούσε να είναι ιατρικές συσκευές, βιομετρικά, ας πούμε, για αθλητές. Θα μπορούσε να είναι συστήματα ήχου ή συστήματα διαχείρισης κτηρίων, ολόκληρων κτηρίων. Αυτή η ανάγκη εμφανίστηκε από την ανάπτυξη του Machine-to-Machine Communication και του Internet of Things. Θα μιλήσουμε λίγο πιο κάτω για το Internet of Things, το οποίο είναι ένα καινούριο πράγμα και αναπτύσσεται ραγδαία το τελευταίο καιρό. Ήδη από το 2009 εμφανίστηκαν στον επιχειρηματικό τύπο προβλέψεις για το χώρο του Internet of Things. Ο αντιπρόεδρος ανάπτυξης της Ericsson το 2009 μιλούσε για 50 δισεκατομμύρια διασυνδεμένες συσκευές μέχρι το 2020. Άμα σκεφτούμε τον πληθυσμό της γης, μιλάμε για πολλαπλάσιο αριθμό συσκευών για κάθε άτομο. Η αναφορά του West Technology Research Solution για το Low Power Wi-Fi, όπου απευθύνεται η λύση μας, δείχνει ότι υπάρχει μια τεράστια ανάπτυξη αυτού του τομέα, κυρίως σε βιομηχανικές εφαρμογές, εφαρμογές έξυπνης ενέργειας, αλλά και οικιακές και commercial εφαρμογές. Από οικονομικής πλευράς, αν κοιτάξουμε μόνο το τι μπορεί να συμβεί στην Κίνα, με την αναφορά της FinPro για την ανάπτυξη της Κίνας, μιλάμε ότι το 2020 η πρόβλεψη είναι για 1,5 τρισεκατομμύρια δολάρια τζίρο στην Κίνα, μόνο από το Internet of Things. Είναι τεράστια η αγορά αυτή. Οι τεχνολογίες που αναπτύσσονται σε αυτό το χώρο, αν δείτε, ξεκίνησαν αρχές του 2000 με απλές συσκευές όπως είναι RFID για να κάνουν ID συγκεκριμένες συσκευές, και καταλήγουμε σε ένα φυσικό κόσμο διασυνδεδεμένο στο web, περίπου το 2020, όπου είναι η μεγάλη έκρηξη αυτού του τομέα, όπου στην πραγματικότητα τα πάντα από ένα οποιοδήποτε απλό sensor, από ένα ρολόι, μιλάει με οτιδήποτε άλλο και ανταλλάσσει πληροφορίες. Σε αυτόν τον κόσμο του Internet of Things, η εταιρεία μας έρχεται μέσα και αυτή τη στιγμή προσφέρει λύσεις για audio, για ιατρικές εφαρμογές, για βιομηχανικές εφαρμογές, αλλά και ειδικές λύσεις κατά παραγγελία σχεδιασμού σε όλους αυτούς τους τομείς, όπως και σε τομείς εντελώς καινοτόμους, με μικροσένσορες και συσκευές οι οποίες αυτή τη στιγμή φαίνονται περίεργες στα μυαλά μας. Εμείς συνεχίζουμε να σχεδιάζουμε συναρπαστικές ιδέες για τον κόσμο του Internet of Things και νέα προϊόντα. Σας ευχαριστώ πολύ.